Καλώς ορίσατε στους Escapeάδες ή αλλιώς αν το προτιμάτε στα αγγλικά Escapades. Είναι το κανάλι που θα ασχολείται με τα escape rooms της Αθήνας και όχι μόνο. Στο πρώτο επεισόδιο μας κάνει ποδαρικό και ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό το πολύ γνωστό σε όλους Paradox Project. Για πάμε! Τι πρέπει να γνωρίζει κάποιος που θέλει να παίξει τις υποθέσεις του Paradox Project? Το Paradox Project αποτελείται από δύο υποθέσεις. Η πρώτη υπόθεση περιλαμβάνει τα παιχνίδια Έπαυλη και Βιβλιοπωλείο, ενώ η δεύτερη υπόθεση περιλαμβάνει το οδείο. Ξεκινάτε λοιπόν λαμβάνοντας μια πρόσκληση από ένα μακρινό συγγενή σας που έχει να δώσει χρόνια σε μια ζωή και σας καλεί στην έπαυλή του για να μοιραστεί μαζί σας ένα μυστικό που έχει ρίζες στο σκοτεινό παρελθόν του. Για το δεύτερο παιχνίδι, το Βιβλιοπωλείο, δυστυχώς δεν μπορώ να σας πω περισσότερα γιατί το ξεκίνημά του έχει άμεση σχέση με το τέλος της έπαυλης. Βλέπω μια μεγάλη επιστροφή. Τι θα συμβεί? Στο τρίτο παιχνίδι, το οδείο, καλείστε να ανακαλύψετε μερικά πολύ καλά κρυμμένα μυστικά σε μια ιδιαίτερη ιστορία γεμάτη ανατροπές. Τα παιχνίδια του Paradox Project είναι αυτό που θα έλεγε κανείς στη γλώσσα των escape rooms γρυφοδωμάτια. Οι ιστορίες του, ωστόσο, είναι τόσο πλούσιες και σημαντικές που αποτελούν περισσότερο μια κινηματογραφική και βιωματική εμπειρία παρά ένα απλό δωμάτιο από το οποίο προσπαθούμε να αποδράσουμε απλώς ανοίγοντας λουκέτα. Στο Paradox Project έχουν δώσει ιδιαίτερη σημασία στην υπόθεση. Είναι μια ιστορία με αρχή, μέση και τέλος, στην οποία έχεις την δυνατότητα να γίνεις εσύ ο πρωταγωνιστής. Ένα από τα πολύ σημαντικά χαρακτηριστικά του Paradox είναι η διάρκεια του, η οποία κυμαίνεται γύρω στις 3 ώρες. Στο σημείο αυτό, αξίζει να πούμε ότι το Βιβλιοπωλείο βρίσκεται για 3 συνεχόμενες χρονιές στο top 10 των καλύτερων δωματιών του κόσμου στα βραβεία Τρεπέκα. Τι είναι τα βραβεία Τρεπέκα? Τα Τρεπέκα είναι ένας online διαγωνισμός στον οποίο ψηφίζουν πάνω από 600 άτομα από όλο τον κόσμο. Στα βραβεία που έγιναν πριν από λίγες μέρες, τα υποψήφια δωμάτια ήταν 807 από 34 χώρες. Πιο συγκεκριμένα, το 2019 και το 2020 κατέκτησε τη δεύτερη θέση στα καλύτερα δωμάτια του κόσμου, ανάμεσα σε περίπου 700 δωμάτια από 33 χώρες. Όπως καταλαβαίνετε, πρόκειται για μια τεράστια διάκριση, όχι μόνο για το Paradox Project το ίδιο, αλλά και για όλο τον κλάδο των escape rooms στην Ελλάδα. Στα ίδια βραβεία, το Paradox Project συνολικά σαν εταιρεία μπήκε στο top 25 των καλύτερων δωματιών απόδρασης του κόσμου και παραμένει εκεί για τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Τα παιχνίδια του Paradox Project απευθύνονται σε σχετικά έμπειρους παίκτες, καθώς η γρήφη του είναι μέτριας έως αυξημένης δυσκολίας. Επίσης, σε παίκτες που δίνουν βάση στην ιστορία αλλά και στα πολύ εντυπωσιακά σκηνικά. Πάμε όμως να γνωρίσουμε τώρα τους ανθρώπους που είναι πίσω από το Paradox Project και να μας πούνε οι ίδιοι περισσότερα. Βρισκόμαστε λοιπόν στο Paradox Project, συγκεκριμένα στο 2. Έχω μπροστά μου τον Δημήτρη. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθες, Γιώργο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να πούμε ότι ο Δημήτρης είναι ο ένας της ομάδας. Θες να μας πεις ποιοι είναι οι υπόλοιποι? Που είναι απόντες. Υπάρχει ο συνονόματός μου ο Δημήτρης και οι υπόλοιποι τρεις είναι ο Μιχάλης, ο Γιάννης και ο Κωνσταντίνος. Απλά αυτή τη στιγμή δεν είναι εδώ μαζί μας, οπότε θα εκπροσωπήσω εγώ την ομάδα. Ξεκινώντας, θέλω να μου πεις πώς αποφάσισες να ασχοληθείς και εσύ και οι υπόλοιποι της ομάδας με τα escape room. Όπως όλοι μας, νομίζω ότι η αρχή ήρθε δοκιμάζοντας και παίζοντας το πρώτο μας escape room. Στο πρώτο escape room που υπήρχε τότε στην Αθήνα, στο Athens Club πίσω από το Hilton. Και το πρώτο δωμάτιο ακόμα το θυμάμαι με πολύ έντονες αναμνήσεις, που ήταν το John Monroe, το οποίο ακόμα σαν εμπειρία παραμένει στις κορυφαίες μου, γιατί ήταν πολύ πρωτόγνωρο το συναίσθημα του να βρίσκεσαι σε έναν αληθινό χώρο και να κάνεις κάτι το οποίο μέχρι τότε το έπαιζες μόνο σε video games. Επίσης, με τα περισσότερα από τα παιδιά γνωριζόμαστε από το σχολείο και μεγαλώσαμε μαζί παίζοντας επί τραπέζια και role-playing games, οπότε είχαμε πολύ έντονη την αίσθηση των γρίφων μέσα στα παιχνίδια. Και όταν εξαντλήσαμε όλα τα escape rooms που υπήρχαν τότε στην Αθήνα, που ήταν πολύ λίγα, καταλάβαμε πολύ γρήγορα ότι θα θέλαμε να φτιάξουμε και εμείς κάτι δικό μας. D&D full. Πολύ D&D, ειδικά στο σχολείο που είχαμε περισσότερο χρόνο. Ατελείωτες Κυριακές, πολύ ωραίες περιπέτειες. Και αυτό που θυμάμαι πολύ έντονα στο κομμάτι του D&D είναι ότι ο Dungeon Master μας τότε που μας έπαιζε έκανε custom-made περιπέτειες, οι οποίες είχαν πάρα πολύ γρίφους μέσα. Τα δωμάτια σας χαρακτηρίζονται από κάτι πολύ κινηματογραφικό και βιωματικό. Από πού αντλείτε την έμπνευση για τα δωμάτια σας? Καταρχάς, όταν ξεκινήσαμε να φτιάχνουμε το πρώτο μας παιχνίδι, το 2014 που ήταν η Έπαυλη,
αμέσως το μυαλό μας πήγε στο να φτιάξουμε κάτι που να είναι πιο μεγάλο τόσο σε χώρο και σε διάρκεια. Οπότε χτίζοντας πάνω στο κομμάτι του να υπάρχει ένα escape house, ένα σπίτι ολόκληρο, το οποίο η ομάδα να μπορεί να παραπλανηθεί σε πολλά δωμάτια, καταλήξαμε σαν ομάδα στην ιδέα ότι έπρεπε το σενάριο να βασίζεται σε κάτι που να είναι όσο το δυνατόν πιο ρεαλιστικό και κάτσαμε και γράψαμε ένα σενάριο, ένα μυθιστόρημα πάνω στο οποίο βασίστηκαν τα πρώτα μας δύο παιχνίδια, η Έπαυλη και το Βιβλιοπωλείο, το οποίο να είναι ρεαλιστικό και να διαδραματίζεται στην Καλιθέα του σήμερα. Σε όλα τα δωμάτια και στο βιβλιοπωλείο, αλλά συγκεκριμένα στο 2, το τελευταίο twist που έγινε, ήμουνα με την ομάδα μου και ενώ οι άλλοι συνεχίζαν να προσπαθούν να λύσουν τους γρίφους, εγώ είχα κάτι σε μια γωνιά και προσπαθούσα να καταλάβω τι έχει συμβεί. Δηλαδή ήταν ανατριχιαστικό κυριολεκτικά. Μου θύμισε μια πολύ συγκεκριμένες ταινίες, δεν θέλω να πω παραπάνω για να μην κάνω το οποιοδήποτε spoiler. Αλλά ήταν τόσο ωραία δοσμένο και θεατρικά και σεναριακά που μένεις απλά κόκαλο το συγκεκριμένο twist. Τι σας ενέπνευσε και να καταλήξετε σε αυτό την ανατροπή, ας πούμε? Ωραία. Καταρχάς χαίρομαι πάρα πολύ που καταφέρουμε και βγάζουμε αυτά τα συναισθήματα στις ομάδες, γιατί αυτό είναι που θέλουμε να προκαλέσουμε. Πλέον είναι κοινό μυστικό ότι αγαπάμε πάρα πολύ τις ανατροπές και τα twists, οπότε σε όλα μας τα παιχνίδια υπάρχει κάποιο είδους twist, είτε μικρό είτε μεγαλύτερο. Και όντως, όταν σκεφτόμαστε το πώς θα στηθεί το παιχνίδι, έχουμε από την αρχή στο μυαλό μας την ανατροπή και το φινάλε. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό που είπες για την ανατροπή στο τέλος. Όντως, αποτελεί πηγή έμπνευσή μας προφανώς και ο κινηματογράφος και κάποιες ιστορίες που μπορεί να έχουμε διαβάσει. Απλά για μας ήταν πολύ σημαντικό η original ιδέα να είναι δικιά μας. Να μιλήσουμε λίγο και για τα τερπέκα. Τεράστια διάκριση. 2 συνεχόμενες χρονιές στο βιβλιοπωλείο πήρε τη δεύτερη θέση στο top 50 των καλύτερων escape room στον κόσμο, στην παγκόσμια κατάταξη. Και το 2 φέτος και η Έπαυλη υποψήφια και το Paradox Project συνολικά σαν εταιρεία στο top 25. Τα σαρώσατε όλα. Εντάξει, είναι κάτι το οποίο μας ξάφνιασε τρομερά θετικά όταν πρώτο το μάθαμε, γιατί πριν από 2 χρόνια ξαφνικά ένα βράδυ μας στέλνανε μηνύματα συγχαρητήρια και εμείς δεν είχαμε ιδέα γιατί μας στέλνανε συγχαρητήρια. Και μετά καταλάβαμε για τα βραβεία τα τερπέκα που δεν το γνωρίζαμε. Προφανώς όμως και πάρα πολλοί κόσμος στην Ελλάδα δεν ήξερε την ύπαρξη των βραβείων. Πλέον έχουν αποκτήσει μεγαλύτερη αναγνωρισιμότητα νομίζω τα τελευταία 2 χρόνια παγκοσμίως. Και εμένα μου αρέσει σαν θεσμός γιατί απευθύνεται κυρίως σε enthusiasts, σε άτομα που παίζουν escape rooms. Και επίσης μου αρέσει πάρα πολύ και ο τρόπος που βγαίνει η βαθμολογία. Δηλαδή, για τον κόσμο που δεν γνωρίζει, δεν βαθμολογούμε τα escape rooms με βάση τα 10 ή τα 5, δεν τους βάζουμε αστεράκια, το οποίο για μένα δεν σημαίνει και τίποτα μεταξύ μας. Οπότε αυτό που το τερπέκα ζητάνε τα αγαπημένα σου παιχνίδια να τα βάλει σε σειρά κατάταξης, θεωρώ ότι είναι πιο σωστό. Νιώθουμε πολύ μεγάλη χαρά και έκπληξη που ο κόσμος εκτιμάει και αγαπάει τα παιχνίδια μας. Αυτό δεν ισχύει μόνο για τα τερπέκα, αλλά γενικά. Δηλαδή ότι ο κόσμος έρχεται και περνάει καλά στα παιχνίδια μας, για μας είναι το νούμερο 1. Οπότε, ναι, το βιβλιοπωλείο για 2 συνεχόμενα χρόνια βγήκε στο νούμερο 2, που ήταν τεράστια έκπληξη για μας. Η Έπαυλη, που είναι ένα παιχνίδι όπως είπαμε πριν το 2014, ήταν περίπου στο νούμερο 70 πριν από 3 χρόνια. Προφανώς όσο περνάνε τα χρόνια έχει πέσει, αλλά και μόνο που είναι στο νούμερο 170 τώρα ή κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι, ανάμεσα στα δεκάδες χιλιάδες escape rooms του κόσμου, για μας κάτι δείχνει. Οπότε και το 2 επίσης το εκτίμησε πάρα πολλοί κόσμος και είναι στις ψηλές θέσεις. Απλά θα ήθελα να τονίσω και εδώ ότι τα βραβεία αυτά δεν είναι μόνο για το Paradox, είναι για πάρα πολλά escape rooms στην Αθήνα. Είναι πλέον, αν δεν κάνω λάθος, φέτος στο top 50 τα 11 escape rooms είναι από την Αθήνα. Το οποίο είναι τρομερό, δηλαδή μιλάμε το 20% των καλύτερων escape room παγκοσμίως βρίσκονται στην Αθήνα, που αυτομάτως κάνει την Αθήνα πολύ μεγάλο top escape room προορισμό παγκοσμίως. Με αφορμή αυτό, πώς βλέπεις να διαμορφώνεται γενικότερα ο κλάδος των escape rooms στην Ελλάδα και με τα βραβεία τερπέκα και με τον τουρισμό? Δημιουργείται σιγά σιγά ένα καινούριο είδος τουρισμού, escape τουρισμός? Ναι, το πιστεύω αυτό. Είναι ήδη εμφανές τα τελευταία 2 χρόνια σίγουρα, να μην πω και παραπάνω, ότι υπάρχουν ομάδες που έχουν χρόνο, αγάπη, διάθεση και προφανώς μπορούν να ταξιδέψουν για να παίξουν πάρα πολλά escape rooms σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα.
Και νομίζω ότι η Αθήνα πλέον, αν δεν είναι στην κορυφή, είναι στους τρεις καλύτερους προορισμούς για να παίξει κάποιος escape rooms. Οπότε ναι, και έχει δημιουργηθεί escape room tourism όπως λες, και δεύτερον θεωρώ ότι η Αθήνα έχει πάρα πολλά καλά παιχνίδια. Δηλαδή η δημιουργικότητα των παιδιών στην Ελλάδα είναι αστήρευτη και επίσης θεωρώ ότι έχουμε πολύ μεγάλα και σε διάρκεια escape rooms και σε ποιότητα πολύ καλά και είναι και πολύ φτηνά. Η δεύτερη θέση και η διάκριση που πήρε το βιβλιοπωλείο και το Paradox γενικότερα στον διαγωνισμό δημιουργεί προσδοκίες στους παίκτες που ίσως τους αποτρέπει από το να ζήσουν στο έπακρο, ας πούμε, την εμπειρία του Paradox. Έρχονται δηλαδή περιμένοντας ότι θα παίξουν κάτι διαφορετικό, ή τελικά αυτό λειτουργεί υπέρ και των παιχτών και της εταιρείας, γιατί ξέρουν ότι θα παίξουν από την αρχή ένα πολύ ωραίο δωμάτιο? Ωραία ερώτηση. Δεν είναι εύκολο να το απαντήσει κανείς αυτό, γιατί μιλάμε για κάτι που είναι τελείως υποκειμενικό και βασίζεται στο χαρακτήρα του καθενός. Εγώ προσωπικά μπορώ να απαντήσω ως Δημήτρης και όχι ως Paradox, και δεν μπορώ να ξέρω πώς σκέφτεται ο κάθε παίκτης. Θεωρώ ότι δεν είναι ό,τι καλύτερο. Οι προσδοκίες είναι κάτι που είναι πάρα πολύ μεγάλο πράγμα και ακόμα και να θεωρούμε ότι δεν μας επηρεάζουν είναι κάτι που το κουβαλάμε μέσα μας και το βλέπω και εγώ ως θεατής, ας πούμε, πολύ στον κινηματογράφο και στο θέατρο. Δηλαδή, αν ένας φίλος μου πει Δημήτρη, πρέπει οπωσδήποτε να πας να δεις την τάδε ταινία ή οπωσδήποτε να πας να παίξεις το τάδε escape room και το είναι αριστούργημα, αυτομάτως, ακόμα και να μην ξέρω απολύτως τίποτα γι' αυτό, μου έχει ανεβάσει πάρα πολύ το hype. Γι' αυτό και εμείς στο Paradox θέλουμε όσο γίνεται, θα το έχεις δει κιόλας και από το site μας με την υπόθεση και από τα trailer που υπάρχουν στο YouTube για τα παιχνίδια μας, προσπαθούμε να δείξουμε όσο το δυνατόν λιγότερα πράγματα. Όσο μεγαλύτερο μυστήριο υπάρχει γύρω από ένα παιχνίδι, τόσο περισσότερα δίνει στον άλλον τη δυνατότητα να τα ανακαλύψει τα πράγματα μόνος του, ελπίζοντας να του αρέσει και να ανταποκριθεί και να περάσει καλά. Να μιλήσουμε λίγο για τα δωμάτια τρόμου, τα οποία αποτελούν αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο κομμάτι της αγοράς, τουλάχιστον στην Αθήνα, στο κομμάτι των escape room. Έχετε σκεφτεί να πάτε κι εσείς προς αυτή την κατεύθυνση? Καλή ερώτηση και αυτή. Νομίζω ότι έχουν προφανώς ανέβει τα παιχνίδια που πλησιάζουν πιο πολύ το horror ή το thriller τα τελευταία χρόνια. Δεν ξεκίνησε έτσι η κατάσταση, αλλά ήταν μια εξέλιξη όπου υπάρχει ένα trend προφανώς στο χώρο. Εγώ ως παίκτης ανταποκρίνομαι και εκτιμώ τα πάντα, δηλαδή έχω περάσει τέλεια και σε escape room τρόμου. Τα δικά μας τα παιχνίδια και τα τρία, άμα κάποιος μπορούσε να τα χωρέσει κάτω από μια κατηγορία, θα έλεγε περισσότερο ότι είναι μυστηρίου. Οπότε υπάρχει μια ατμόσφαιρα, αλλά προφανώς δεν θέλουμε να είναι πολύ σκοτεινά ούτε τρομακτικά. Από εκεί και πέρα, το τι θα ακολουθήσει δεν το γνωρίζουμε ακόμα. Δηλαδή, έχουμε ήδη 3 σενάρια στο μυαλό μας για μετέπειτα παιχνίδια, οπότε θα μας το δώσει και η ιστορία που θέλουμε να πούμε μετά. Μου δίνεις πολύ ωραία πάσα, γιατί η επόμενη ερώτησή μου ήταν ακριβώς πάνω σε αυτό. Ποια είναι τα σχέδιά σας για το αν θα υπάρξει τέταρτο δωμάτιο, και αν ναι, που φαντάζομαι θα υπάρξει, αν θα είναι συνέχεια κάποιου υπάρχοντος δωματίου ή αν θα είναι κάτι τελείως καινούριο. Ως γνωστόν, το βιβλιοπωλείο είναι sequel της Έπαυλης και βρίσκονται στο ίδιο κτίριο, σε διαφορετικό χώρο. Εκεί έχουμε βάλει μια άνω τελεία στην ιστορία, οπότε δεν ξέρω αν κάποια στιγμή θα επιστρέψουμε στην ιστορία του θείου. Θα δείξει, ποτέ δεν ξέρει κανείς. Όσον αφορά το 2, θα έχει μια άμεση ή έμεση συνέχεια και λογικά αυτό θα είναι το Paradox Project 4. Είναι το καινούριο project το οποίο δουλεύουμε. Το σενάριο είναι σχεδόν έτοιμο γιατί... Μάλιστα. Να το βγάλαμε το νέο. Εντάξει, καλώς ή κακώς, όταν ψάχνεις κάποια παιχνίδια που έχουν είτε μια μικρότερη ή μεγαλύτερη σχέση μεταξύ τους, τα σχεδιάζεις μαζί. Οπότε το σενάριο και την ιστορία τα γράψαμε παράλληλα όταν δουλεύαμε και το 2. Από εκεί και πέρα είναι ένα project το οποίο θα δημιουργηθεί μέσα στα επόμενα χρόνια χωρίς να ξέρουμε πότε μπορεί να γίνει αυτό, γιατί ως γνωστόν, επειδή κάνουμε τα πάντα μόνοι μας παίρνει λίγο χρόνο παραπάνω. Ανυπομονούμε γενικά για το οτιδήποτε έχει να προτείνει και να φτιάξει η Paradox. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία στην εκπομπή και να ευχηθώ απλά να φτιάχνονται τρομερά παιχνίδια, τρομερά escape rooms, ώστε να τα απολαμβάνουμε όλοι ως παίχτες και να ανέβει ακόμα περισσότερο το τρομερό επίπεδο που ήδη υπάρχει στην Αθήνα. Αυτό ήταν λοιπόν το πρώτο επεισόδιο των Escapeάδων. Ευχαριστώ για ακόμη μια φορά τα παιδιά από το Paradox Project για τη φιλοξενία και τη συνέντευξη. Μην ξεχάσετε να πατήσετε subscribe στο κανάλι για να μαθαίνετε πρώτοι τα νέα για τα escape rooms της Αθήνας. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα με ένα ακόμα escape room. Μέχρι τότε, καλές αποδράσεις.